Ξεκινά σήμερα μία δράση προληπτική ιατρική, οδοντιατρική από το χαμόγελο του παιδιού σε δήμους του Ρεθύμνου. Ξεκινάει σήμερα, θα ολοκληρωθεί την Παρασκευή 3 Μαρτίου. Τη συντονίστρια από το χαμόγελο, την κυρία Χρυσή Μπομποδάκη, καλημερίζω, για να σας δώσει τα νεότερα για αυτό το θέμα και να ξέρετε όσοι είσαστε εκεί στην περιοχή του Ρεθύμνου. Καλημέρα, τι κάνετε? Καλημέρα σας, καλημέρα στους ακροατές σας. Καλή εβδομάδα. Καλά. Καλή εβδομάδα. Μία από τις δράσεις που υλοποιεί το χαμόγελο του παιδιού σε όλη την Ελλάδα είναι φυσικά, όπως προείπατε, και η δράση προληπτικής, ιατρικής, οδοντιατρικής, όπου φροντίζουμε με εθελοντές, οδοντιάτρους, από τα μέλη του Οδοντιατρικού Συλλόγου στην παρούσα κατάσταση του Ρεθύμνου, όπου μαζί υλοποιούμε δωρεάν προληπτικές εξετάσεις στα παιδιά, αυτή τη φορά μπαίνοντας μέσα στα σχολεία. Mm-hmm. Ξεκινάμε με το Δήμο Αμαρίου, 20 και 21 Φεβρουαρίου, και θα συνεχίσουμε στο Δήμο Αγίου Βασιλείου, όπου θα ξεκινήσουμε εκεί από τις 22 Φεβρουαρίου και θα ολοκληρωθεί στις 3 Μαρτίου. Mm-hmm. Είναι μια πάρα πολύ σημαντική δράση, καθώς στόχο έχει να ενημερώσει το παιδί και το συνοδό του για την κατάσταση της σωματικής υγείας, τη σημασία της πρόληψης, δίδοντάς το ένα ατομικό δελτίο εξέτασης, όπου εκεί ενημερώνεται ο γονέας, ο κηδεμόνας, για την κατάσταση του παιδιού του, ώστε να φροντίσει αν υπάρχουν τυχόν προβλήματα για τη σωματική του υγεία περαιτέρω. Μιλάμε πάντα για πρωτοβάθμια εκπαίδευση, έτσι? Σωστά. Εμείς ξεκινάμε τώρα στο Ρέθυμνο, πηγαίνοντας σε όλα τα σχολεία των Δήμων που είπαμε, και φυσικά θα συνεχίσουμε μετά και στα Χανιά. Είναι μια πάρα πολύ μεγάλη δράση και αυτή τη φορά, όπως γνωρίζετε, πολύ συχνά κάνουμε. Θα πάτε σε όλους τους Δήμους? Αυτή τη φορά θα πάμε σε αυτούς τους δύο Δήμους. Στο Αμάρι και μετά... Άγιο Βασίλη, ναι. Και θα συνεχίσουμε μετά στο Δήμο Κισάμου και Πλατανιά στα Χανιά. Όπως καταλαβαίνετε, είναι μια δράση που για να μπορέσεις να πας σε όλα τα σχολεία απαιτεί πάρα πολύ χρόνο. Οπότε φανταστείτε ότι θα ολοκληρωθεί τέλη Μαρτίου, έτσι. Mm-hmm. Γι' αυτό πολλές φορές τέτοιες δράσεις πάμε μέσα στο έτος, και για να μπορέσουμε να καταφέρουμε να είμαστε σε όσους περισσότερους Δήμους μπορούμε. Mm-hmm. Λοιπόν, κρατάω αυτές τις πληροφορίες, αυτή την προσπάθεια, και για εκείνους οι οποίοι μας ακούνε μέσω διαδικτύου, αυτά τα οποία συμβαίνουν αυτή την ώρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Μπομποδάκη. Καλημέρα σας από τον 984.